Πάμε να τα δούμε τώρα όλα αυτά. Καλησπέριζω τον διεθνολόγο και στρατηγικό αναλυτή, τον κύριο Θανάση Δρούγο. Καλησπέρα, κύριε Δρούγο. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο, για την φιλοξενία. Εγώ που είστε μαζί μας, κύριε Δρούγο, επειδή πάντα έχετε καλές πληροφορίες από το ΝΑΤΟ, θέλω να σας ρωτήσω, επειδή αυτά δεν γίνονται ξαφνικά όταν σε μια σύνοδο του ΝΑΤΟ ο αρχηγός κάθε κράτους πατάει το κουμπί να ανοίξει το μικρόφωνο του, αν έχουν ενημερωθεί οι αντιπροσωπείες των άλλων χωρών ότι ο Ερντογάν όντως θα θέσει ζήτημα αποστρατιωτικοποίησης νησιών του Αιγαίου σε μια κατά τα λοιπά άσχετη με το θέμα αυτό σύνοδο, έτσι. Βεβαίως. Πρώτα απ' όλα να σου πω το εξής. Σε Γιώργο, κυριαρχεί στο ΝΑΤΟ και πριν από λίγο μάλιστα έριξε ένας ακόμα γύρος επαφών μεταξύ της Τουρκίας και βεβαίως των δύο σκανδιναβικών κρατών υποψηφίων για ένταξη Βορειοατλαντική Συμμαχία. Ναι. Τα πράγματα τουλάχιστον να σου μιλώ επειδή και επικεφαλής της αντιπροσωπείας του ΝΑΤΟ ήταν ο διευθυντής του γραφείου του Στόλτεμπεργκ, ο Στάιν Γένσεν, Δανός. Και από την άλλη πλευρά ήταν ο σύμβουλος εθνικής ασφαλείας του Προέδρου της Φιλανδίας, ο Χακαράιεν, και βεβαίως ο σύμβουλος εθνικής ασφαλείας της Πρωθυπουργού, μάλλον της Σουηδίας, της Άντερσον, ο Σβένστρομ. Mm-hmm. Τα πράγματα είναι κάπως καλύτερα, αλλά έχει μέλλον. Τι θέλω να πω. Μου έδωσαν μια εικόνα από τις συναντήσεις που είχαν με τον Καλίν και με τον Ονάλ, τον μόνιμο υφυπουργό εξωτερικών. Ιδιαίτερα η Φιλανδία δεν έχει πρόβλημα. Τα προβλήματα παραμένουν στους Σουηδούς πολύ. Προφανώς συγκριτικά με δύο εβδομάδες πριν αυτή την εικόνα μου δώσαν, δεν είμαι και μπροστά να τα ξέρω, ότι τα πράγματα έχουν βελτιωθεί. Τώρα τι είπε ο Στόλτεμπεργκ, επήγεται να υπάρξει κάποια ανακοίνωση θετική για τις δύο χώρες και από εκεί και πέρα μέσα στις 4-5 μήνες ξέρω εγώ να επιληθεί συνολικά το θέμα. Πάντως, ειδικά με τη Σουηδία εμένουν κατ' εντολή του Ερντογάν ο Καλίν και ο Ονάλ. Ο Καλίν είπε ότι θα παρακολουθήσει προσεκτικά και το νομοσχέδιο που θα καταθέσει η σουηδική κυβέρνηση στη Βουλή αναφορικά με την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Βεβαίως, ας πούμε, ζητάνε αυτή η έλεγχο και ο Τσάρας από το ραδιοτηλεοπτικό των Κούρδων. Ζητάνε κάποιες λεπτομέρειες οι Τούρκοι σχετικά με τη γενικότητα που δείχνουν γιουλενιστές και κάποιοι άλλοι οι οποίοι κατέφυγαν στη Σουηδία μετά το πραξικόπημα την απόπειρα του 2016. Ναι. Ζητάνε επίσης αυτή να μην μπορούν να εμπλέκονται σε μέσα κοινωνικής δεξίωσης όλοι αυτοί. Κάποιες ιστοσελίδες γνωστές γιουλενιστών, ως και ας πούμε, ανθρώπων της εφημερίδας Ζαμάν που την έκλεισε ο Ερντογάν, ούτε λίγο ούτε πολύ ας πούμε, θέλουν να τα περιορίσουν οι Τούρκοι. Η εκτίμησή μου είναι ότι θα ενταχθούν στο ΝΑΤΟ, αλλά πόσο γρήγορα δεν ξέρω. Πάντως ο Στόλτεμπεργκ κλείνοντας τη συνάντηση φαίνεται ότι είπε ότι επιγόμαστε για πολύ πιο γρήγορες καταστάσεις το συντομότερο δυνατό. Και εκεί έκλεισε. Τώρα αν θα γίνει τρίτος γύρος και πού θα γίνει, μην ξεχνάμε ότι όπως το είπες, έχουμε Μαδρίτη σε 8 μέρες, έχουμε σύνοδο κορυφής, θα είναι παρόντες εκεί και οι Σουηδοί και οι Φιλανδοί. Ναι. Τώρα είναι ντροπή βέβαια να μπλοκάρεται από την Τουρκία το συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή αυτά είναι πρωτάκουστα πράγματα, αν και το 2009 Γιώργο μου θυμάμαι ότι μπλόκαρε για κάποιους μήνες τον Ρασμούσεν, τον προκάτοχο του Στόλτεμπεργκ, από το να γίνει Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο ίδιος ο Ερντογάν, γιατί θεωρούσε αυτή τη στιγμή ότι η Δανία ακολουθεί αντιισλαμική πολιτική. Έχουν εμπλέξει. Αυτό είναι το ένα. Τώρα για το θέμα της Ελλάδος. Κοίταξε να δεις. Λογικά, όπως είδα την ατζέντα, όπως διαμορφώνεται, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο μέσα. Και δεν μπορεί μέσα σε μια, ας πούμε, πώς να το πω, πανηγυρική σύνοδο και για τα 40 χρόνια της Ισπανίας του ΝΑΤΟ και ευρύτερα να σηκωθεί ο Ερντογάν ψυχρό και να πει αυτή τη στιγμή για τα ελληνικά νησιά και να αμφισβητήσει κυριαρχία ένας μέλος του ΝΑΤΟ. Άρα θα είναι ατέριαστο αν το κάνει, λέτε. Δεν θα βρει ευήκο αότα. Η ησυχία μου όμως ξέρεις ποια είναι, Γιώργο. Είναι ότι όταν θα μιλήσουν από λίγο οι 30 ηγέτες των κρατών μελών, γιατί μόνο οι ηγέτες μιλάνε εκεί, δεν μιλάνε ούτε Υπουργείο Εξωτερικών, ούτε Υπουργείο Άμυνας, ούτε Σύμβουλοι Εθνικής Ασφαλείας. Να σκοθεί μέσα και να πει μέσα σε αυτά τα ανεκδίγητα που λέει, να πει κάποια για να προκληθεί αντίδραση. Οπότε προφανώς και ο Έλληνας Πρωθυπουργός πρέπει να απαντήσει και να αρχίσει να εμφανίζει κάποια στοιχεία κατά τη γνώμη του που το έχουν δώσει και οι Ρώσοι. Το διαβεβαιώ αυτό, το έχουν δώσει και οι Ρώσοι από τα σοβιετικά αρχεία τα οποία υπάρχουν στη Μόσχα από τα όσα έγινε με τη συνθήκη των Παρισίων του 1947, από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Αν κάνει κάτι τέτοιο, θα υπάρξει αντίδραση και εκτρέπεται όλη η διάσκεψη. Δηλαδή, θεωρώ ότι να συζητηθεί το θέμα της Σουηδίας και της Φιλανδίας, ναι, να αρχίσει να αμφισβητεί κάποιος ηγέτης, τι να το κάνουν τώρα, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, να αμφισβητεί τα δικά μας, αλλά αυτά είναι πρωτοφανή, δεν έχουν ξαναγίνει στη συμμαχία. Άρα, επειδή αντιλαμβάνεσαι, τα παρακολουθώ και τα δύο θέματα, και το δικό μας πρωτίστως, γιατί μας αφορά, γιατί έχουμε να κάνουμε με άνθρωπο
ιδιόρυθμο, εγωπαθή και καζονικό και πολλά άλλα. Ναι. Είναι σήμερα που το ανέφερε και είπε πάλι για, για τα προσφυγικά, ξέφυγε τώρα λίγο από τα θέματα της αποστρατικοποίησης και ήρθε σε άλλο θέμα. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να το προσέξουμε. Τώρα μπορεί και πέρα στην προηγούμενη περίπτωση, που κυριαρχεί από ό,τι είδα από τα 6 θέματα της διάσκεψης και από την πολυγραφική, παραγραφική μάλλον, πολυπαραγραφική τελική ανακοίνωση, η οποία έχει καλύπτει απίστευτο ρυθμό θεμάτων, αν δεις. Θεωρώ ότι στην προκειμένη περίπτωση τα πράγματα θα εξελιχθούν ομαλά. Μάλιστα. Έχουμε να κάνουμε με το Ράν και ποτέ δεν, και ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τις εξελίξεις. Εδώ θα είμαστε και θα τις κουβεντιάσουμε σε κάθε περίπτωση. Και υπόψη είναι ένα τελευταίο που έχει σημαίνει την Ουκρανία, είναι η θέση του νέου αρχηγού του Βρετανικού στρατού, Σερ Πάτρικ Σόντερς, ο οποίος είπε αυτή τη στιγμή ότι πάμε όπως και ο Τζόνσον, όπως και ο Στόλτερ, και πάμε αυτή τη στιγμή για μήνες και χρόνια σε ό,τι αφορά την Ουκρανία, και πρέπει αυτή τη στιγμή πιθανότατα οι Βρετανοί να ξανάρθουν να αμυνθούν της Ευρώπης, όπως έκανε και στον Πρώτο και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτές είναι προβλέψεις που προφανώς όλοι και όλες ελπίζουμε να διαψευστούν. Κύριε Δρόγο, σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Καλό βράδυ. Αλίμονο.